Παιδιά, μισώ την Epic. Μπαίνω εδώ στη καινούρια season και λέω ok, υπέροχα, τώρα πάμε να παίξουμε λίγο, να χαρούμε. Και βλέπω εδώ στα rank, δείτε εδώ τι βλέπω. Epic, τι είναι αυτό? Τι adminar, τι είναι αυτό? Πού είναι το Unreal? Πού είναι το Unreal, τι είναι αυτό? Πού είναι το Unreal? Πού είναι το Unreal? Όπα, copyright. Ναι, πού είναι το Unreal, τι είναι αυτό? Epic. Πού είναι το Unreal που έχουμε συνηθίσει, ρε μπρο? Τι είναι αυτό? Όχι ρε φίλε, τι είναι αυτό? Θέλω να δω και στο Ranked Reload. Ελπίζω να μην είναι. Α, εντάξει παιδιά. Ευτυχώς στο Ranked Reload δεν είναι. Υπάρχει ακόμη το Unreal. Αλλά γιατί ρε φίλε? Ωπα. Δεν θέλω να... Φίλε, κάθε φορά που παίζω τώρα να μου λέει πήγες. Τι θυμάμαι και τι... να το ξαναδούμε. Παιδιά, επιτέλους πήγα. Ampere. Τι είναι το Ampere? Ναι, καλά, εντάξει, από εδώ και πέρα, παιδιά, Epic τελείωσα. Εντάξει, όμως, εγώ σας πήρα εδώ για να παίξουμε ένα game στην καινούργια season. Ένα Battle Royale Ranked. Πάμε. Τι είναι αυτό? Τέλος πάντων, ναι. Ναι. Το όνομά μου το βλέπετε. Όσοι θέλετε κάναμε tag για friend. Να, τα skins μου. Pickaxe. Κάτσε να βάλουμε και FNCS backpack. Τώρα παιδιά παίζω από το κινητό για να κάνω record αυτό το βίντεο. Γιατί ακόμη δεν μπορώ να κάνω record από το Nintendo μου. Συγγνώμη. Αλλά εντάξει. Κάνει και αυτό. Καλά, γιατί rank θα ανοιχτώσουμε. Πάμε Battle Royale κανονικό. Πάμε να δούμε αν είναι ωραίο το map. Γενικά δεν έχω μπει. Τώρα γύρισα μετά από ποδόσφαιρο και δεν ξέρω, μόλις μπήκα. Αλλά δεν μου αρέσει λίγο το πάσας, από την αλήθεια. Τι είναι αυτό? Είναι διάσημοι χαρακτήρες, ναι, και ρε Ματέο και τα λοιπά. Αλλά τι είναι αυτό? Δεν μου αρέσει και πολύ εμένα αυτό. Γιατί εντάξει, είναι διάσημη, αλλά έχει καταντήσει αηδία. Δηλαδή έλεος. Λοιπόν, έχω να κάνω πάρα πολύ και short και βίντεο. Δεν ξέρω, πάμε στήσουμε ότι οι πιο πολλοί από εσάς νομίζετε ότι πάει. Πέθανα. Εξαφανίστηκα. Λοιπόν παιδιά, πάμε ένα λεπτό. Λίγο να ανεβάσω τα FPS. Αφήστε το. Αυτό θα τα ανεβάσεις όντως? Ναι. Είναι αυτό το emote. Πέφτουμε εδώ παιδιά. Τους που ακούγεται είναι ο φίλος μου. Όχι, δεν είμαι. Όχι, είναι ο φίλος μου. Και πες ο άχρηστος. Λοιπόν, αφού σπάσαμε το ξύλο τα χαζό φίλο μας, είμαστε πάλι εδώ. Κάσε. Θα σε βάλω και τώρα στο υπόγειο, Όχι, έχω τον παλιό στο υπόγειο, μην μου βάλεις και εμένα. Και είμαστε χαζοί και το βίντεο τελείωσε.